Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Είμαστε σαν μία μεγάλη ενεργειακή οικογένεια και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ευγνώμων επίσης για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Μπορεί να μην σας ταιριάζουν τα πάντα και είναι πάρα πολύ λογικό. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος ή κάποια σε αγαπάει κρυφά. Για πάμε εδώ να τους τσακώσουμε όλους, να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη. Αγαπημένοι και αγαπημένες, πού επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα? Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει κρυφά ή ποια για τους κυρίους της παρέας μας? Θα ξεκινήσουμε με την κάρτα βάση στη δική σας καρτούλα. Γιατί παιδιά, γιατί μου είστε έτσι εδώ? Λοιπόν, βεβαίως μπορεί να είναι μια προειδοποιητική κάρτα και είναι πολλές φορές η σελήνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Από εκεί και πέρα μπορεί να δείχνει ότι νιώθετε κάπως περίεργα. Κάτι έτσι, κάπως ψυχολογικά να μην νιώθετε πάρα πολύ καλά. Γιατί είναι μια κάρτα που φέρνει τέτοια, έτσι, φέρνει στην επιφάνεια και παλιές πληγές, διάφορα τέτοια θέματα δημιουργεί η σελήνη. Επίσης είναι μια κάρτα η οποία δεν έχει καμία σταθερότητα, γιατί ακριβώς όπως η σελήνη έχει φάσεις, έτσι το ίδιο πράγμα ισχύει και για την κάρτα. Από εκεί και πέρα πολλές φορές όταν εμφανίζεται σας λέει πρόσεξε τι πιστεύεις και ποιον εμπιστεύεσαι, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Άρα για κάποιους, για κάποιες μπορεί να είναι μία προειδοποίηση, να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί. Καλά, ότι μιλάει για πολύ ανεπτυγμένο ένστικτο και διαίσθηση και όνειρα, όλα αυτά πρέπει να τα παρατηρείτε πάρα πολύ, γιατί η κάρτα λέει ότι έχετε τέτοιες ικανότητες. Και μία ακόμη ερμηνεία που θα σας δώσω είναι το ότι μπορεί μία κατάσταση που δεν είναι και τόσο θετική για εσάς, δεν αποφασίζετε να την αντιμετωπίσετε ή οποιονδήποτε φόβο σας, εν πάση περιπτώσει, δεν αποφασίζετε να τον αντιμετωπίσετε ούτως ώστε να φύγει από πάνω σας αυτό το βάρος, να απελευθερωθείτε. Βεβαίως γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι θα πει φόβος και ξέρω επίσης πόσο καθηλωτικός παράγοντας είναι ο φόβος στη ζωή μας και πόσο μας τραβά πίσω. Όμως όταν πάρουμε την απόφαση και τον αντιμετωπίσουμε, τότε πραγματικά απελευθερωνόμαστε. Αυτά για την κάρτα βάσης. Πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, σας το είπα εγώ, κάποιος σας αγαπάει κρυφά, ναι. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι τον ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο και ήσασταν μαζί.
Τουλάχιστον για όσες και για όσους μπορεί να ισχύουν αυτά που λέω, εντάξει. Γιατί εδώ ξεκάθαρα βλέπω ότι ήσασταν μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Για κάποιους μπορεί να είσαστε εσείς ή εκείνος ή εκείνη το τρίτο πρόσωπο στην ιστορία. Για κάποιους άλλους μπορεί να ισχύει ότι ήταν μία σχέση εξ αποστάσεως. Εν πάση περιπτώσει, μία ιστορία που είχε πολλά εμπόδια. Έχω από ζώδια, έχω το ζώδιο του Ζυγού και το ζώδιο των Διδύμων, αέρα δηλαδή έχουμε εδώ, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός σας σκέφτεται πάρα πολύ, νιώθει τύψεις και ενοχές που έχει φύγει μακριά σας, δεν νιώθει καθόλου καλά, είναι το μόνο σίγουρο, και η αλήθεια είναι πως προσπαθεί να καταστρώσει ένα σχέδιο ώστε να είστε και πάλι μαζί. Βέβαια, όλο αυτό με τις ενέργειες εδώ των πεντακτίνων, άσος πεντάκτηνο και ακόλουθος πεντάκτηνο, δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει άμεσα. Γιατί τα πεντάκτηνα είναι πολύ αργά στις εξελίξεις τους και ιδιαιτέρως οτιδήποτε γίνεται κάτω από την επίδραση του άσου πεντάκτηνο είναι πάρα πολύ αργό στις εξελίξεις του. Άρα ό,τι είναι να γίνει μην περιμένετε ότι θα γίνει αύριο μεθαύριο. Επίσης θεωρώ ότι υπάρχει μια βαθιά συνειδητοποίηση από την άλλη πλευρά πως σας έχει αδικήσει. Και μέσα στις σκέψεις είναι βεβαίως και αυτή η αποκατάσταση της αδικίας που έχει κάνει εναντίον σας. Πάμε να δούμε γραμματάκια πριν περάσουμε στην κυρία Λένορμαν. Εντάξει, Ωμέγα, αν υπάρχει έστω και ένα όνομα από Ωμέγα, θα ήθελα να το ξέρω. Λοιπόν, Ορίων, μάλιστα, ναι, σωστό και αυτό. Αρχαία ελληνικά. Αλλά μπορεί να υπάρχει και στη σύγχρονη Ελλάδα. Άλλο ένα. Εντάξει, μας ίσιοσε, παιδιά. Κάτι έγινε. Λοιπόν, Ωμέγα, Ρο, Πι, Ταφ, Ήψιλον, Β και Νι. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν εδώ. Έρχεται να μας επιβεβαιώσει εδώ με αυτή την πρώτη καρτούλα με τις γέφυρες, όσα σας έχω ήδη πει, ότι δηλαδή ο άνθρωπος αυτός ψάχνει να βρει τον τρόπο και να αποκαταστήσει την αδικία που σας έχει κάνει και να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσά σας και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, όπως δηλώνετε με 2 κάρτες κιόλας εδώ. Ναι. Θα τον βρει το δρόμο του, έτσι, εδώ η πηξίδα, αυτό μας δηλώνει, ότι κάτι θα του έρθει, θα της έρθει μία ιδέα και θα βρουν το δρόμο τους. Για κάποιους από εσάς, μια και έπεσε στη δούμε και αυτή την καρτούλα, γλίστρησε τι να κάνει καημένη, το υπέροχο αστέρι βέβαια εδώ, η καλύτερη κάρτα που έχουμε ανοίξει μέχρι στιγμής. Το θέμα είναι ότι εδώ, για κάποιους από εσάς θεωρώ ότι υπάρχει, παιδιά, μία γυναίκα ανάμεσά σας και βέβαια δεν το βάζουμε πάντοτε και καλά και ντε ότι μπορεί να είναι ερωτικό, να μην ξεχνάμε και την Ελληνίδα μάνα. Λοιπόν, τώρα θεωρώ λοιπόν ότι δεν υπάρχει περίπτωση, είναι πάρα πολύ έντονη αυτή η ενέργεια στο άνοιγμα. Και με την πηξίδα και με το αστέρι που ήρθε εδώ, ότι θα βρει το δρόμο να επιστρέψει κοντά σας. Μπορώ να σας πω, έτσι όσο και αν ακούγεται υπερβολικό, ότι είναι σαν να ζει με αυτή την ελπίδα.
Μάλιστα. Λοιπόν, λίγο παγωμένα τα πράγματα είναι, έως πολύ μπορώ να πω. Σίγουρα ο άνθρωπος αυτός θέλει μία δεύτερη ευκαιρία μαζί σας, θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη, αλλά έχουμε έτσι τα εμπόδια όσο πάνε και ανεβαίνουν ενεργειακά και αυτό του προκαλεί ή της προκαλεί, μας πέσαν και τα μολύβια κάτω, του προκαλεί απίστευτο στρες. Τώρα έχουμε πάλι μία ένδειξη για μη κοινωνικά ή θρησκευτικά αποδεκτή σχέση, καθώς επίσης έχουμε και την κάρτα που μας λέει, μας επιβεβαιώνει το θέμα της γυναίκας. Έτσι, μια γυναίκα ότι μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας. Θα ανοίξω άλλη μια τελευταία διευκρινιστική καρτούλα για να δούμε αν τελικά γίνει αυτή η κίνηση. Παιδιά, ναι. Δηλαδή, εντάξει, πιο δυνατή απάντηση δεν μπορούσαμε να πάρουμε. Έχουμε εδώ τον αυτοκράτορα. Ξεκάθαρα αυτοκράτορας είναι, ναι. Είναι σαν να... Εδώ έχουμε και το ζώδιο του κρυού και είναι σαν ξαφνικά, ας πούμε, με έναν τρόπο ξαφνικά, γιατί δεν είναι και τόσο ξαφνικά, γιατί έχει προηγηθεί εδώ πολλή σκέψη και πολλή προετοιμασία. Όμως φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος ενδυναμώνει, εσωτερικά εννοώ, και παίρνει την απόφαση να σας προσεγγίσει και πολύ πιθανό να σας εξομολογηθεί και το συναίσθημά του και οτιδήποτε άλλο. Το θέμα είναι ότι πραγματικά έχουμε μια πολύ μεγάλη ανατροπή με τη διευκρινιστική κάρτα των αυτοκράτορα, γιατί μέχρι εδώ ήμασταν, θα σας έλεγα ότι δεν έχει τη δύναμη, δεν τα καταφέρνει τελικά παρόλες τις σκέψεις. Αλλά ο αυτοκράτορας πραγματικά ήρθε να φέρει την τεράστια, την πολύ μεγάλη ανατροπή και φυσικά εννοείται ότι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Να πούμε εδώ για τον αυτοκράτορα, έτσι στην προσπάθειά μου να δώσω κάποιες παραπάνω πληροφορίες για τον άνθρωπο αυτόν. Θεωρώ ότι μπορεί να ασχολείται με δικαστικά, με νομικά, με στρατιωτικά, αστυνομικά, επαγγέλματα, έτσι. Και γενικότερα οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική. Και επίσης είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό ότι στο δικό σας άνοιγμα έχουμε τη δικαιοσύνη και τον αυτοκράτορα. Ο αυτοκράτορας είναι ο αρχηγός, ας το πούμε έτσι, του κοσμικού νόμου. Των νόμων, έτσι, που διέπουν τη ζωή μας, των γραπτών νόμων. Η δικαιοσύνη είναι, αναφέρεται στον ηθικό νόμο. Πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό. Ο νόμος λοιπόν κυριαρχεί εδώ και είχαμε τελικά μία πάρα πολύ ωραία και θετική έκβαση. Σούπερ! Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος αγαπάει εσένα? Θα σου το πει? Τι θα γίνει τώρα? Τι μηνυματάκια έχουμε? Λοιπόν, παιδιά, έχω το ζώδιο της Παρθένου με τον υπότι πεντάκτηνο και έχω και την υπέροχη καταπληκτική κάρτα που είναι το 10 κούπα, που είναι η αγάπη, είναι η οικογένεια, είναι η αποκατάσταση μιας σχέσης. Εδώ είναι λοιπόν ξεκάθαρα, σαν να μας δηλώνεται εντωμεταξύ, δεν μπορώ ρε παιδιά, αφού το βλέπω. Λοιπόν, άσος κούπα, έτσι. Λοιπόν, 10 κούπα. Πολύ αγάπη εδώ,
πολύ αγάπη έχουμε, πάρα πολύ αγάπη. Οπότε ξεκάθαρο είναι ότι κάποιος σας αγαπάει, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο, μια και το είδαμε τόσο πολύ έντονα, και μπορεί να είναι και προσωπικό μήνυμα για κάποια ή για κάποιον από εσάς. Και πολύ πολύ συγκεκριμένο, πιθανά και με το ζώδιο της Παρθένου, εντάξει, για την άλλη πλευρά, ότι ο άνθρωπος που σας αγαπά πολύ μπορεί να ανήκει στο ζώδιο της Παρθένου. Μάλιστα. Οκ, για πάμε να δούμε. Πολύ έτσι, καλά δεν το πιστεύω, επεισόδια. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται εδώ? Πείτε μου σας παρακαλώ. Όσες με παρακολουθείτε καιρό, έχετε δει να ξανασυμβαίνει κάτι τέτοιο? Κούπες, καλά, να πέφτουν κάρτες, οκ, να πετάγονται, ναι. Μα συνέχεια να ανοίγουμε κούπες. Όταν λέμε αγάπη, εντάξει. Έχει και εντάξει, οκ. Σήμερα αυτό είναι κάτι απίστευτο. Και η πρώτη σκούπα. Βάλαμε στο κάδρο και το ζώδιο των Ιχθύων. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον έχει το δικό σας άνοιγμα. Μας σπάει και τη μονοτονία, έτσι. Να μην κάνουμε όλοι τα ίδια και τα ίδια και βαριόμαστε. Άλλη μόνο. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Πραγματικά είναι πολύ πολύ ενδιαφέρουσες οι εξελίξεις. Θα δούμε την κάρτα βάση στη δική σας καρτούλα εδώ, που είναι οι εραστές. Βάζουμε στο κάδρο και το ζώδιο των διδύμων, λοιπόν. Βέβαια οι εραστές, πέρα από το πάθος, έτσι, και την ερωτική συνέβρεση και την αγάπη ίσως κάποιες φορές, κυρίως αναφέρονται στα διλήμματα και στις επιλογές. Και μάλιστα αναφέρονται σε ηθικό δίλημμα. Άρα εδώ έχουμε μία δήλωση για κάποιους από εσάς, ότι μπορεί να ήταν μία παράλληλη σχέση ή εν πάση περιπτώσει μία σχέση που κοινωνικά ή θρησκευτικά δεν ήταν αποδεκτή. Άρα έχετε βάλει κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας, προφανώς. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αν και έχουμε δει, έτσι, δεν έχετε παράπονο. Η αγάπη στα φόρτε της. Εντάξει. Οι κούπες σε εσάς είναι το κάτι άλλο, πώς εμφανίζονται. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν. Και Βασίλισσα κούπα. Δεν ξέρω αν αφήσατε, αν έμεινε και καμία κάρτα τις κούπες. Θα μου πείτε μείνανε σίγουρα, ναι. Ο άσος κούπα δεν εμφανίστηκε. Okay. Όχι, τον είδαμε και τον άσο κούπα. Τι λέω, τον άσο, το 2 κούπα, το 10 κούπα, τον υπότι κούπα. Τώρα εδώ έχουμε τη Βασίλισσα κούπα. Έχουμε ανοίξει σχεδόν όλες τις κούπες. Λοιπόν, όμως, αγαπημένες και αγαπημένοι, ξεκάθαρα εδώ βλέπω πάρα πολύ σοβαρά θέματα ανάμεσά σας. Το ότι υπάρχει αγάπη από την άλλη πλευρά είναι πλέον αδιαπραγμάτευτο. Όμως από εκεί και πέρα, ένα από τα εμπόδια μπορεί να έχει να κάνει με οικονομικά ή με περιουσιακά. Ένα δεύτερο έχει να κάνει με φοβίες. Ένα τρίτο έχει να κάνει με μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Κοινωνικά, θρησκευτικά, οτιδήποτε. Και ένα ακόμη έχει να κάνει με την ανικανότητα, αν θέλετε, αυτού του ανθρώπου να διαχειριστεί όλη την κατάσταση αυτή ανάμεσά σας. Άρα έχουμε πολλές, δηλαδή οι περισσότερες κάρτες που έχω εδώ, οι 4 στις 6 δηλώνουν τα θέματα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Πάμε να ανοίξουμε και εδώ γραμματάκια, να δούμε τι θα δούμε. Αρχικά, μικρό όνομα ή επώνυμο, εντελώς τυχαία επιλογή, αν δεν σας ταιριάζουν, δεν σημαίνει και τίποτα. Εντάξει, κρατάτε την ιστορία, ό,τι σας ταιριάζει από την ιστορία. Ωραία. Λοιπόν, κάπα, ύψιλον, σίγμα, έψιλον, ήτα,
μη και όμικρον. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Πάμε να δούμε παρακάτω τώρα. Τι θα μας πει εδώ η κυρία Λένορμαν. Έχουμε και το ζώδιο του καρκίνου επίσης. Το ζώδιο των Ιχθύων 2 φορές. Wow. Μάλιστα. Να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ εκνευρισμένη η άλλη πλευρά, ότι τσακώνεται αμέσως με το παραμικρό. Οκ, εντάξει, το καταλαβαίνω απόλυτα, μια και εδώ η κατάσταση δεν είναι και τόσο πολύ εύκολα διαχειρίσιμη, με τόσα προβλήματα και με τόση αγάπη εντωμεταξύ, καταλάβατε, γιατί αν δεν υπήρχε το συναίσθημα, δεν τρέχει και τίποτα, εντάξει. Οκ, αλλά εδώ έχουμε, όχι στο 100%, στο 1000. 1000 στα 1000 έχουμε απάντηση για το θέμα της αγάπης, έτσι, στο θέμα μας. Τώρα, από εκεί και πέρα, εδώ, δεν ξέρω, κάτι τυχερό θα συμβεί στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ωραία. Και επίσης, στα οικονομικά υπάρχει, έτσι, είναι καλά οικονομικά. Αυτές τις δηλώσεις μας θέλουν να μας στείλουν οι κάρτες της κυρίας Λένορμαν. Δεν έχουμε κάτι όσον αφορά την εξέλιξη ανάμεσά σας. Πάμε να το δούμε εδώ. Ανοίξαμε και τον ακόλουθο κούπα. Οκ, εντάξει. Φοβερό αυτό που συμβαίνει, παιδιά, φοβερό. Λοιπόν, και βέβαια και μία τεράστια ανατροπή, εντάξει. Τεράστια ανατροπή, θεωρώ ότι κάποιες βέβαια, κάποιοι από εσάς, είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, δεν μπορεί να ισχύει για όλους. Εγώ το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Γιατί εδώ βλέπω ότι θα βρει τον τρόπο, είναι σαν να κινεί γη και ουρανό, παιδιά. Γιατί εδώ έχουμε τον τροχό της τύχης, μεγάλη αρκάνα, και εδώ έχουμε τον ήλιο, μεγάλη αρκάνα. Έτσι. Πραγματικά είναι σαν να κινεί γη και ουρανό και να επιστρέφει κοντά σας. Ούτως ή άλλως, σύμφωνα με τους αστρολόγους, που δυστυχώς, διάβαζα συνέχεια, έτσι, κάτι μου πέταγε δεξιά-αριστερά, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολες μέρες αυτές που προηγήθηκαν, και όχι μόνο, και μιλούσαν για φυσικά φαινόμενα ή για επικίνδυνα, και ήρθε αυτή η τεράστια καταστροφή με τις φωτιές. Σύμφωνα λοιπόν με τους αστρολόγους, επειδή είμαστε σε αναδρομή του Ερμή μέχρι το τέλος του Αυγούστου σχεδόν, μέχρι τις 29 αν θυμάμαι καλά, είναι αναμενόμενες οι επιστροφές, να ξέρετε. Οπότε μέσα σε αυτό το πλαίσιο, έτσι, μπορεί να πιάνει περισσότερες από εσάς, και σε όσες το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Γιατί, ναι, είναι μια τεράστια ανατροπή, αλλά δηλώθηκε και με 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα, οπότε δεν το αμφισβητώ καθόλου, μα καθόλου. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος σε αγαπάει εσένα, θα στο φανερώσει, τι θα γίνει, για να δούμε. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα.
και θεωρώ ότι δεν ξέρω αν σας αγαπάει κάποιος, γιατί ακόμα δεν έχω περάσει το άνοιγμα. Εσείς σίγουρα αγαπάτε πάντως εδώ. Με τον ακόλουθο κούπα. Και μάλιστα υπάρχει και μια πολύ μεγάλη ένταση σε όλο αυτό το συναίσθημα, γιατί ο ακόλουθος κούπα συνδέεται και με τον εφηβικό έρωτα και εκεί σε αυτή τη φάση της ζωής μας, στην εφηβεία μας όλα είναι τόσο πολύ έντονα, μα και τόσο πολύ κυκλοθυμικά επίσης. Για να δούμε όμως τι γίνεται από την άλλη πλευρά. Wow! Εντάξει, σήμερα τα ανοίγματα με τρελαίνουν, παιδιά, δηλαδή η αγάπη πραγματικά ξεχυλίζει, αλλά όπως εξελίσσονται τα ανοίγματα, ξεκάθαρα βλέπω και προβλήματα. Καταρχάς εδώ έχουμε ένα υπέροχο ζευγάρι. Αυτοκράτηρα και βασιλιάς κούπα. Είμαστε στο συναίσθημα, πάρα πολύ ψηλά το συναίσθημα, όριμο συναίσθημα, σταθερό συναίσθημα, συνειδητοποιημένο συναίσθημα. Ξέρω γιατί σ' αγαπάω και σ' αγαπάω όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και εδώ έχουμε και τη φροντίδα και την προστασία και το νιάξιμο, ποιότητες που έχει και ο βασιλιάς κούπα βέβαια. Υπάρχει έτσι μεγάλη συνάφεια ανάμεσα στις δύο κάρτες όσον αφορά έτσι τις ενέργειες. Και εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων. Το θέμα είναι ότι, όπως σας είπα, φαίνονται ξεκάθαρα και τα προβλήματα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, φαίνεται. Θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Έχουμε και τον τρελό. Με μεγάλη αρκάνα μας δηλώνεται και αυτό. Αλλά, κοιτάξτε πώς είναι αυτός ο άνθρωπος. Βλέπετε, σηκώνει 10 ραβδιά στην πλάτη του και έχει γονατίσει κάτω από το βάρος των ευθυνών. Άρα θα δούμε στην εξέλιξη αν και εφόσον κάνει κάποια κίνηση να σας φανερώσει, να σας εξομολογηθεί την αγάπη του. Το συναίσθημα είναι αδιαπραγμάτευτο, έτσι. Το είδαμε και το είδαμε και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Πάμε να δούμε γραμματάκια πριν περάσουμε στην κυρία Λένορμαν. Μάλιστα, το Φι, ο Φώτης, η Φανή, η Φωτεινή. Άλλο όνομα δεν θυμάμαι τώρα. Από Φι. Πετάχτηκε το Φι. Δέλτα, Ζήτα, Αλφα, Λάμδα, Νι, 6, άλλο ένα. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Αυτό το ωμέγα σήμερα βγαίνει συνέχεια, απίστευτο. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, τυχαία επιλογή, αν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν σας ταιριάζουν τα γράμματα, μια χαρά είστε και κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Φι, δέλτα, ζήτα, αλφα, λάμδα, νι και ωμέγα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Οκ, περνάει τώρα και παλιατζής, παιδιά, συγγνώμη, τι να κάνω. Κλειστά είναι, αλλά ακούγεται. Ζωηρές οι καρτούλες σας. Πω, τι ωραία κάρτα, παιδιά. Μία από τις καλύτερες κάρτες έχουμε εδώ της κυρίας Λένορμαν, γιατί φέρνει ωραίες αλλαγές, φέρνει καινούριο κεφάλαιο ζωής, γυρίζω σελίδα, περνάω σε μία πολύ πιο θετική κατάσταση. Λοιπόν, βλέπω εδώ, παιδιά, ξεκάθαρο είναι, έρχεται, έτσι, έρχεται προς το μέρος σας, κοιτάει, ορίστε. Θα το βάλω εδώ. Να αφήσουμε όλον αυτό το χώρο να κοιτάει.
Λοιπόν, κοιτάει προς το μέρος σας, θα σας στείλει μήνυμα ή κάτι θα μάθετε. Και εδώ σας είπα, είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα που φέρνει πολύ ωραίες αλλαγές, πάρα πολύ ωραίες αλλαγές. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά τι θα γίνει εδώ. Δηλαδή εγώ θεωρώ βέβαιο για κάποιους, έτσι, για κάποιες από εσάς, ότι θα, αν μη τι άλλο την αγάπη του ή την αγάπη της, θα σας την εξομολογηθούν. Τώρα παρακάτω θα δούμε αν θα έχουμε και κάποια άλλη εξέλιξη. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, πάρα πολύ μεγάλη αρνητική ανατροπή έχουμε εδώ. Φυσικά θα ζητήσω και διευκρινιστική κάρτα, αλλά εδώ έχουν προκύψει και άλλα πολύ σημαντικά εμπόδια. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είναι σε γάμο ή να έχει μία άλλη σοβαρή σχέση ή να είναι κατ' επιλογή ενεργένης, δεν ξέρω, είναι μια περίεργη κατάσταση εδώ. Σας δίνω όσες περισσότερες έτσι, πώς να το πω, επιλογές μπορώ. Μη ισορροπημένη σχέση. Μη ισορροπημένη σχέση. Εν τω μεταξύ το ότι έχουμε 2 φορές τον κόσμο στο άνοιγμά σας και αυτό είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, γιατί βεβαίως ο κόσμος μπορεί να δηλώνει έναν κύκλο που κλείνει. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς θέλω και διευκρίνηση. Για να δούμε τι διευκρίνηση μας δίνουν οι καρτούλες. Βασιλιάς Σπαθί. Και εντάξει παιδιά, αφού την είδα, τι να κάνω τώρα. Άσος Κούπα. Έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου στο κάδρο μας εδώ. Το θέμα είναι ότι θα σας το πω όπως ακριβώς το αισθάνομαι. Θεωρώ ότι θα κλείσει ένας κύκλος, έτσι. Υπάρχει συναίσθημα από αυτήν την πάρα πολύ δύσκολη σχέση που δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή και όπως φαίνεται δεν θα είστε ξανά μαζί. Διότι όπως σας είπα ο κόσμος είναι 2 φορές στο άνοιγμά σας, για όποιον ισχύει φυσικά. Και ο κόσμος μπορεί να φέρει την επίτευξη στόχων, μπορεί να φέρει πάρα πολύ θετικά γεγονότα στη ζωή μας, όμως είναι και η ροή της ζωής, οι κύκλοι που ανοίγουν και κλείνουν. Και θεωρώ εδώ ξεκάθαρα μετά από τις 2 δύσκολες, πολύ δύσκολες κάρτες που έχουν προηγηθεί, ότι αυτός ο κύκλος θα κλείσει, μπορεί έτσι να σας στείλει ένα πολύ ωραίο μήνυμα, να εξομολογείτε την αγάπη του ή την αγάπη της, από εκεί και πέρα όμως ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί και νομίζω το ξέρετε κι εσείς πολύ καλά. Πιστεύω λοιπόν με τις 2 καρτούλες αυτές εδώ ότι θα έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας. Επίσης έχουμε αγάπη παιδιά, είναι πολύ ξεκάθαρο εδώ έτσι, πάρα πολύ ξεκάθαρο και όχι μόνο ξεκάθαρο, γιατί έχουμε εκτός από το συναίσθημα στη συγκεκριμένη ταρό, απεικονίζεται και το χέρι που κανονικά είναι στον άσο πεντάκτηνο. Και αυτό, δηλώνει ότι η γνωριμία μπορεί να γίνει και στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να είστε ακόμα και συνάδελφοι. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να φαίνεται ψυχρός, δεν είναι όμως, είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, είναι εξαιρετικός συζητητής και εξαιρετικός διπλωμάτης και αντίστοιχα στο θηλυκό για τους κυρίους της παρέας. Μπορεί λοιπόν να εργάζεστε μαζί. Να ξέρετε, μπορεί και να μην εργάζεστε, δεν έχει σημασία. Από εκεί και πέρα όμως θέλω να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός δεν σας βλέπει επιπόλαια. Και δεν θα μπορούσε κιόλας ένας βασιλιάς εδώ που τα λέμε. Οι βασιλιάδες πάντοτε έχουν ωριμότητα, έχουν σοφία και ο συγκεκριμένος είναι και ένας απόλυτα πειθαρχημένος άνθρωπος, γιατί θέλει να κατακτά διαρκώς στόχους.
Και όποιος θέλει να κατακτά στόχους πρέπει να έχει τέτοια πειθαρχία, στρατιωτική πειθαρχία. Δεν γίνεται διαφορετικά. Παρόλα αυτά, έχουμε και το συναίσθημα πάρα πολύ δυνατό, όπως επίσης και τη σταθερότητα. Και έτσι, πραγματικά έχουμε μία απίστευτη εξέλιξη στο δικό σας το άνοιγμα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί ναι, την είδαμε την αγάπη αναφορικά με κάτι παλαιότερο στη ζωή σας, αλλά από εκεί και πέρα με τόσα προβλήματα καταλήγει σε ένα αδιέξοδο. Άρα δεν έχει κάτι άλλο να σας προσφέρει εκτός του να κρατήσετε τις όμορφες αναμνήσεις που έχετε από αυτό. Γιατί είναι και αυτό πολύ σημαντικό στη ζωή μας, να κρατάμε τις όμορφες αναμνήσεις από ό,τι έχουμε ζήσει. Κάτι μάθαμε, κάπως ενδυναμώσαμε, κάτι σημαντικό έγινε. Είτε θετική είτε αρνητική η σχέση. Αλλά εδώ σας ανοίγει ένα πολύ μεγάλο παράθυρο για κάτι πιο όμορφο και πιο σταθερό στη ζωή σας. Και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.